Πρωινό ξεκίνημα για έναν όχι και τόσο πρωινό τύπο, εμένα. Οι μηχανές ξεκινούν και κάθε πρωί σκέφτομαι πως τίποτα δεν υπάρχει σαν την πρώτη γουλιά του καφέ. Ποιος συμφωνεί μαζί μου? Δευτέρα σημαίνει πότισμα. Ναι, και αυτό γίνεται με πρόγραμμα, αλλιώς δεν θα γίνει ποτέ. Προσπαθώ να μην χάσω πάλι το κούπομα από το σουκλαρίκι και πραγματικά προσπαθώ πάρα πολύ να πίνω νερό. Το δεύτερο νομίζω όχι με επιτυχία. Λίγα λεπτά στο πλάνερ μου να δω τι με περιμένει και σήμερα. Να οργανωθώ λίγο. Και μετά δουλειά, με διαλύματα για καφέ και βαθιές ανάσες. Μια βόλτα, λίγος ήλιος και φυσικά χρόνος μαζί. Και στο τέλος, ένα χαμόγελο, γιατί τα κατάφερα. Περίπου.